Πάμε να δούμε άλλον έναν τρόπο για το macro manicure. Αυτός βέβαια ο τρόπος εξυπηρετεί περισσότερο στο express manicure, ένα πιο γρήγορο manicure. Ξεκινάω και λιένω τα πλαϊνά, έπειτα μπαίνω μέσα στο αυλάκι και στη συνέχεια με αυτό το sanding band λιμάρω και μπαφάρω ταυτόχρονα τον ήχη. Έπειτα κάνω την άλλη πλευρά. Με το loop θα καθαρίσω το εσωτερικό των επωνυχίων. Έπειτα κόβω το επωνύχιο. Και τέλος βάζω πούδρα και κάνω κανονικά τη λίανση με το sanding band.